Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε μία συνταγούλα με 2 υλικά και ένα διογκωτικό. Λοιπόν, θα ξετρελαθείτε, γίνετε πεντανόστιμοι, μπορείτε να το κάνετε με ό,τι γεύση θέλετε, θα δείτε στη συνέχεια. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα blender. Εάν δεν έχετε blender, θα μου πάρετε 600 γραμμάρια μπισκότα γεμιστά, ό,τι γεύση θέλετε, εντάξει, και θα μου τα χτυπήσετε σε ένα πριμεράκι να γίνουν σκόνη. Έτσι, για όσους δεν έχουν blender. Για όσους έχουν blender θα κάνουμε τη συνταγή τώρα όπως θα τη δείτε. Για να μην κάθομαι και σας μιλάω την ώρα που χτυπάει το μηχάνημα, θα χρειαστούμε 600 γραμμάρια μπισκότα γεμιστά, ό,τι γεύση θέλετε, 2,5 κουταλάκια του γλυκού baking powder και 700 γραμμάρια φρέσκο γάλα. Εντάξει. Θα ρίξουμε το γάλα. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά. Ρίχνουμε 1, 2, πάμε να ρίξουμε τώρα και τα υπόλοιπα, τα τελευταία δηλαδή. Θα ρίξουμε και το baking powder. Θα κλείσουμε και θα τα αφήσουμε τώρα να χτυπηθούν για 1 λεπτό 2. Πάμε να τσεκάρουμε αν έχουν λιώσει τα μπισκότα μας. Μια χαρά. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε πια. Παίρνουμε ένα ταψάκι 20-22 εκατοστά, έτσι, έχω βάλει λαδόκολλα για να μην μου κολλήσει από κάτω με λίγο σπορέλαιο, τη βλέπετε έχει κολλήσει καλά, και θα ρίξουμε τώρα το μείγμα μας μέσα. Ωραία. Λοιπόν, θα πάμε τώρα για ψήσιμο. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας σε 160 βαθμούς αέρα, έτσι, να προθερμανθεί καλά, ή 170 βαθμούς αντιστάσεις. Έτσι, θέλουμε να σβήσει το λαμπάκι του φούρνου και θα το βάλουμε μέσα να ψηθεί για 40-45 λεπτά. 45 λεπτά μετά το κέικ μας είναι έτοιμο. Εντάξει, μπορείτε να το σερβίρετε και έτσι. Εγώ θα το πάω ακόμα και ένα βήμα παραπάνω. Έτσι, θα βάλουμε λίγη σοκολάτα από πάνω να το μορφύνουμε. Λοιπόν, το αφήνουμε να κρυώσει για να μπορέσουμε να το ξεφορμάρουμε. Αφήσαμε το κέικ και κρύωσε πολύ καλά. Έτσι, εδώ έχω κόψει 200 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Εντάξει, θα βάλω 20 με 30 γραμμάρια σπορέλαιο. Είναι ανάλογα πόσο μαλακιά τη θέλετε. Αν θέλετε να είναι σκληρή η σοκολάτα θα βάλετε 20, αν θέλετε να είναι λίγο μαλακιά θα βάλετε 30 γραμμάρια. Λοιπόν, θα τελειώσουμε στα μικροκύματα. Και αφού λιώσαμε στα μικροκύματα τη σοκολάτα μας, πάμε. Αφήνουμε να κρυώσει καλά και θα στολίσουμε. Λοιπόν, όπως σας είπα από την αρχή, εγώ μίλησα για το κέικ, για τα 2 υλικά και το διογκωτικό. Από εκεί και πέρα, ό,τι θέλετε να στολίσετε είναι δικό σας θέμα, έτσι. Μπορείτε να τα αφήσετε και έτσι. Λοιπόν, εγώ έχω πάρει εδώ και έχω καβουρδίσει λίγο αμύγδαλο. Μπορεί να βάλετε, αν θέλετε, ινδική καρύδα. Και λίγο εδώ στη μέση. Το αφήνετε, κρυώνει πάρα πολύ καλά και κόβετε και σερβίρετε. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο.
Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!